Κάτσε να τα ρίξω λίγο. Ναι. Και πέφτει μετά στο κάτω. Ναι. Στολίδες και ξανάρθει εκεί πέρα μέσα. Μα τον είδα εγώ πάνε κάνει στούμπε. Μια φορά. Και από πού έφυγε? Από εδώ βγήκε. Μπίγκλι Χάριερ και Γκέκα. Ελληνικό αιχμηλάτι. Πού είσαστε ρε? Πήγαινε πια στον αρεμή. Τράβα το δολοφόνο. Ο δολοφόνος. Άκουσες καλά. Είσαι μακριά, δεν φαίνεσαι. Πάρε και το λαγό τώρα. Άρα κυνηγή. Τώρα θα βγούμε. Κυνηγή. Επιτυχία είχαμε σήμερα. Τι ώρα είναι, δες λίγο την ώρα. Τι ώρα είναι? 8 παρατέταρτο. Αργήσαμε λίγο σήμερα. Αργήσαμε. Άρχισε να ξημερώσει. Ναι. Είχε υγρασία πολύ. Πού καθόταν ρε? Να, εδώ πάνω. Α, το Big Harry ρε. Αυτό είναι. Και ελληνικός αιχμηλάτης. Πού καθόταν ρε παιδιά αυτός ο λαγός? Πού καθόταν Εκεί απέναντι. Πού? Εδώ, ο λαγοφωνιάς θα σου πει. Τι είναι, καλός είναι, μεγάλος είναι, τι είναι? Μέτριος, εντάξει. Ρε, πού ήταν αυτή η λάγη ρε? Πού ήταν? Να, εδώ μαζί καθόταν. Μην μπεις στο μέρος. Μην μπεις στο μέρος. Πού ήταν ρε γάμο το? Εσύ τους κρύψεις και τους δυο? Ναι, μάλλον. Εσύ ρε Πανόλη, δεν πρόλαβες? Μπράβο. Πάντα τέτοιες επιτυχίες, μπράβο.